ανοίξει, έχουμε ανοίξει. Έχει ανοίξει, μου λέει εδώ πέρα. Έχει ανοίξει εδώ πέρα, δεν μπορώ να πω εδώ πέρα. Εδώ, Γιάννη, εδώ. Έλα. Έχω πατήσει πλέον, ρε παιδιά, τι δεν είναι. Κάτω πλάνο, ρε, κάτω πλάνο. Έλα εδώ το σχολείο μας, έτσι. Έλα. Βάλε μου όπου θες, ρε, φοβόμαστε. Παιδιά, άνοιξε και το πίσω, άνοιξε και το πίσω. Διαλέξτε. Εδώ η διευθύντρια. Τάκη, πού είσαι? Έχετε να δηλώσετε κάτι. Έχετε να δηλώσετε κάτι. Αλλάξατε ημερομηνία γέννησης. Πήγατε στο ειρηνοδικείο και αλλάξατε ημερομηνία γέννησης. Πάμε. Πόσοι άλλοι είναι εμπλεγμένοι στο κύκλωμα? Δεξιά πίσω, πίσω. Είστε αθώος, τι έχετε να δηλώσετε? Πάμε. Τέλος. Καλημέρα Γιάννη.